μια πολύ ωραία μέρα στο βουνό. Πολύ ωραία. Κοιτάτε, δεν είμαστε στην Ελβετία, γιατί δεν έχουμε καθαρίσει τους δρόμους. Είμαστε όμως στα Καλάβρητα. Και το χειροδρομικό στα δεξιά μας. Πολυκοσμία. Βλέπετε, οι πίστες είναι απάτητες και μας περιμένουν. Το πάρκινγκ δεν το έχουν καν ανοίξει, γι' αυτό δεν είμαστε στην Ελβετία. Αλλά δεν μας πειράζει εμάς, διότι το off-piste σήμερα θα κυριαρχήσει. Μπορείτε να φέρετε και 4x4 και να κάνετε και αφηγήσεις. Άφηξη στα Καλάβρητα. Καλή σας μέρα. See you on the slopes.